21 Μαρτίου, Παγκόσμια ημέρα ποίησης, εν φαντασία και λόγο. Οι μαθητές και οι μαθήτριες του Καζουλίου Δευτέρου Λυκείου Ρόδου διαβάζουν ποίηματα για την ποίηση. Μέσα μου χιλιάδες τραγούδια στιβάζονται καλοκαιρινά. Ανοίγω το στόμα μου και μες στο πάθος μου προσπαθώ να τους βάλω μία σειρά. Τραγουδώ, άσχημα. Αλλά χάρη στο τραγούδι μου ξεχωρίζω από τις φλούδες των κλάδων και από τα άλλα άφωνα στοιχεία της φύσης. Η απέρριτη περιβολή μου, γκρίζα και ασβεστένια, μου αποκλείει κάθε παραφορά αισθητισμού. Κι έτσι, αποκομμένος από τα φανταχτερά πανηγύρια του χρόνου, τραγουδάω. Άνοιξη, Πάσχα και βιολέτες δεν γνωρίζω. Τη μόνη Ανάσταση που ξέρω είναι όταν μόλις σηκώνεται κάποιο αεράκι και δροσίζει λίγο τη φοβερή κάψα της ζωής μου. Τότε πάβω να ουρλιάζω ή να τραγουδάω όπως νομίζει ο κόσμος, γιατί το θαύμα μιας δροσιάς μέσα μου βαθιά λέει περισσότερα από όλα όσα δημιουργώ για να μην πεθάνω από τη ζέστη. Ακούστηκε το ποίημα «Ο Τζίτζικας» της Κατερίνας Αγγελάκη Ρουκ από τη μαθήτρια Αυγή Νικολίκου.